Λοιπόν, δεν μου είπε και τώρα σε ποια φάση που έκαψε στη γειτονιά μου και λίγο διάστημα. Ευχαριστώ όλους όσους ήρθατε, ανταποκριθήκατε στο κάλεσμα να έρθετε στην έκθεση φωτογραφίας που κάνω εδώ στο Βραδέτο. Ξέρετε την αγάπη μου για αυτό το χωριό, κάποιοι άλλοι το ξέρουν περισσότερο. Πήρα το σχολείο, το ζήτησα από τον Δήμαρχο, από το Δήμο, εντάξει, λοιπόν, για να κάνω μια έκθεση φωτογραφίας. Μ' αρέσει αυτό το χωριό, τα αγαπάω, θέλω να μείνω εδώ, να μη σχολνάει ο πατηρούλης μου εκεί που τα ακούει. Έχω μια λόξα με φωτογραφίες. Ξέρω, όλοι σας λίγο πολύ ασχολείστε με φωτογραφίες, βγάζετε. Οι φωτογραφίες που έχω ως επιτοπλίστων είναι φωτογραφίες που δεν τις βλέπεις αν δεν περπατήσεις λίγο. Δηλαδή δεν θέλω να βάλω φωτογραφίες που τις βλέπουν όλοι στον δρόμο να πούν «Α, ήρθα να δω ένα κηφίρ». Θέλω φωτογραφίες από πράγματα που δεν θα τα δεις αν δεν περπατήσεις 5-10 λεπτά, μισή ώρα, 5 ώρες ανάλογα. Δεν έχω να πω τίποτα άλλο. Ο κύριος Δήμαρχος τον κάλεσα, είναι ο επίτιμος συγκεκριμένος. Θέλω αυτός να είναι θεωρητικά ο πρώτος επισκέπτης της έκθεσης. Να προλογίσει αν θέλει να πει και αυτός κάτι για αυτό. Εγώ πάντως τον ευχαριστώ πάρα πολύ που με εμπιστεύτηκε ένα δημόσιο κτίριο. Κύριε Δήμαρχε, να πείτε κάτι στους παρευρισκόμενους. Καταρχήν να ευχαριστήσω για την πρόσκληση. Έχω την αίσθηση ότι επειδή το Ζαγόρι φθήνει συνέχεια και ειδικότερα μερικά χωριά τα οποία το χειμώνα ακόμη έχουν 0 κατοίκους, νομίζω ότι
υποχρέωση της Δημοτικής Αρχής, όχι του Δημάρχου, της Δημοτικής Αρχής είναι όσο το δυνατόν περισσότερο να μπορούν να δίνουν τα κτίρια, είτε με τον τρόπο δηλαδή που έγινε εδώ πέρα, είτε με αναθέσεις όπου μπορούμε, ούτως ώστε να μπορούν να διατηρηθούν. Βέβαια μιλάμε τώρα για το ακριτικότατο και για το υψηλότερο σε υψόμετρο χωριό της περιοχής μας, του Δήμου μας, το οποίο το χειμώνα δεν είναι κανείς εδώ πέρα, αλλά ο φίλτατος, να μην πω γαμπρός μας, λοιπόν, έρχεται ακόμη και με τα πόδια, και νομίζω ότι αυτό ήταν και το ερέθισμα και το δικό μου και νομίζω και της Δημοτικής Αρχής, ούτως ώστε να μπορέσει με αυτόν τον τρόπο να παραχωρήσει με δημοπρασία βέβαια το κτίριο αυτό, το οποίο νομίζω ότι θα ανοίγει παρά το γεγονός ότι μιλάμε για ένα χωριό το οποίο είναι ανοιχτό μονάχα τους καλοκαιρινούς μήνες. Λοιπόν, εγώ να δώσω ευχαριστήρια και να συγχαρώ τον αγαπητό μας συγχωριανό εδώ πέρα, συντοπίτη και τα λοιπά, γιατί έτσι τον θεωρώ, και όσο το δυνατόν περισσότερο να αλλάζουν αυτές οι φωτογραφίες, γιατί ξέρω το χόμπι του, ξέρω την αδυναμία του, ξέρω την αρρώστια του, ο οποίος περπατάει συνέχεια επάνω στα βουνά, και νομίζω ότι αυτές οι φωτογραφίες, όπως είπε και αυτός, είναι τέτοιες οι οποίες δεν μπορείς να τις δεις ερχόμενο στο Βραδέτο ή σε οποιοδήποτε άλλο χωριό, αλλά πρέπει να περπατήσεις λιγάκι. Επειδή όμως εμείς συνηθίζουμε να μην περπατάμε πολύ, γι' αυτό τον ευχαριστούμε για μια ακόμη φορά, διότι πράγματα τα οποία δεν πρόκειται να δούμε, θα τα δούμε στην έκθεση. Και πάλι ευχαριστώ από καρδιάς, σαν δήμαρχος βέβαια, διότι θα μείνει ανοιχτό ένα κτίριο ακόμη στο Δήμο μας. Έβαλα μια κουρδελίτσα για να την κόψει λίγο ο Δήμαρχος. Η σειρά είναι η εξής. Όλες οι φωτογραφίες θεωρητικά είναι δεξιόστροφα. Μπορούμε να μπούμε, θα τις βλέπουμε, και βγαίνοντας μπορείτε να πάρετε λίγο τσίπουρο, λίγο κρασάκι, λουκουμάκι, λίγο πιτούλα εδώ, πάρα πολύ τέτοιο. Ξέχασα να πω, και κακώς έπρεπε να το πω στην αρχή, θέλω να ευχαριστήσω όλους τους χορηγούς. Δεν θα τους ονοματίσω, λίγο πολύ όλοι τους, ο καθένας, ακόμη και κάποιες και οι κυρίες εδώ στο χωριό, μια πιτούλα, ένα τέτοιο. Τους ευχαριστώ πάρα πολύ για αυτό το τέτοιο. Η έκθεση θα είναι ανοιχτή σήμερα και αύριο μέχρι το μεσημέρι, και μετά και διαδικτυακά και τουλάχιστον στη δουλειά μου θα ξέρουν ότι έχω διήμερο, τριήμερο ότι θα είμαι εδώ. Αλλά όσοι επισκέπτονται το ιστολόγιο και το βραδέτο του site που έχει ο Σύλλογος, θα ξέρει ποιες μέρες είναι. Παίρνω άδεια τα Χριστούγεννα. Τα Χριστούγεννα θα είναι όλες τις μέρες ανοιχτό, εκτός της γιορτής μου. Είναι λίγο χαμηλά στο είναι λίγο χαμηλά, εντάξει, τώρα θα το σηκώσουμε. Λοιπόν, το ψαλιδάκι δεν είναι τυπικό. Λοιπόν, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Εγώ ευχαριστώ για την εμπιστοσύνη σας. Μπορείτε να μπείτε να δείτε. Έχω ένα μικρό βιογραφικό στην αρχή. Τώρα θα πεις είναι σε τρίτο, δεν με τέτοιο. Λοιπόν, γράφω το γνωστό «Ήρθα στο Ζαγόρι μια φορά και ρίζωσα για πάντα». Είμαι εδώ 20 χρόνια, δεν το γνώρισα, ελπίζω να το μάθω μέχρι... Λοιπόν, οι φωτογραφίες είναι... Θέμα να σε μάθει να ζαγορίσεις, δεν είναι. Αμήν. Λοιπόν, οι φωτογραφίες είναι όλες, δηλαδή δεν τις βλέπεις αν δεν περπατήσεις. Έτσι. Λοιπόν, φύση, τα αγριόγυνα, τα γνωστά τα δικά μας εδώ που ήμασταν πολύ τυχεροί με ένα φίλο που τα πετύχαμε πολύ δίπλα. Η σκάλα και η μπελόη που είναι τα πιο γνωστά σημεία στο Βραδέτο και στο Ζαγόρι, τα έχουν σε μεγάλα. Όλα τα υπόλοιπα αυτά θα αλλάζουν στη διάρκεια του, τώρα το Πάσχα θα ξαναλλάξουν, συνέχεια. Η τουαλέτα εδώ. Εντάξει. Λοιπόν, φωτογραφίες που
Βλέπεις μένα από τον δρόμο, αλλά πρέπει να καθίσεις να τη δεις λίγο. Όχι, εδώ είναι το γεφύρι του Νούτσου, τη στιγμή που είναι σκοτάδι, φεγγάρι απέναντι, το νερό μέσα θα τη φεγγίζει. Η Παναγία στις πηγές μου το μάτι, ένα κουκούλι, εδώ η γέφυρα στο πάμε για το δίκορφο, επειδή έχει πολύ ωραία πάνω τον Αγιάννη. Έτυχε να περπατήσω μια μέρα στο βουνό, βρήκα τον τζουμπάνο κοιμόταν στα 2 χιλιόμετρα υψόμετρο, είχε στρώσει κάτω δάφνης και αυτά, ο φτέρες. Μια φωλιά καρτερίνας συγκεκριμένη είναι στο Διπόταμο, μια σταγόνα, στη Λάιστα όπως θα έχετε δει να φτάσουμε. Ο πάγος όταν κάνει σχήματα, όταν ξεπαγώνει, δίλοφο, το ηλιοβασίλεμά μας από εδώ ψηλά. Η Δρακόλυμνη που φυσικά Δήμαρχε δεν ξέρω αν έχεις πάει, πρέπει να πας. Λοιπόν, Μανασής, μια βρύση, στην Πελόη είναι η φωτογραφία, είναι η πιο τρέχουσα. Από την εκδήλωση του Αργαλιού τότε είχε με κάνει. Ένα κισάκι, αυτό είναι κάτω από τη Βίτσα, είναι ακριβώς πάνω από το γεφύρι του Μίσου. Το Μίσου κάτω και το κισάκι από πάνω Άγιος Νικόλαος, δεν ξέρω. Άγιος Νικόλαος. Ο Μέγα Λάκκος, αν τον περπατήσει για ένα τέτοιο, η Σαλαμάντρα, οι γνωστοί που έρχονται και ρωτάνε. Αυτό είναι το γεφύρι του Μίσου κάτω από εδώ. Αυτό είναι από ψηλά. Το χιόνι του 2005, ο κρόκος που εμείς κάτι να κάνουμε, δεν ξέρω, πρέπει ένας τρόπος να εκμεταλλευτούμε αυτόν τον θησαυρό. Γιατί ξέρω ο κρόκος είναι η Χοζάνη, ας πούμε. Τώρα πώς θα γίνει. Λοιπόν, ο γνωστός καταράχτης του ιδιοχωρίου. Και εδώ κάνω, επειδή πολλοί ρωτάνε για τα χιόνια, έχω μια σκεπή χιονισμένη και μετά ότι πρέπει να την ξεχιονίσουμε λόγω του βάρους του χιονιού. Το δίλοφο είναι ένα από τα πιο ίσως παραδοσιακά ωραία καλτερίμια. Λοιπόν, και η αρχή της Χάδας του Βίκου, όπως φαίνεται κάτω από τη Βίτσα. Μια φωτογραφία δείχνω και ένας λαγός την ώρα που τρέχει, επειδή είμαστε και μεγάλος. Αυτό το δικό του είναι αυτό. Ναι, το δικό μου, το δικό μου. Απλά το πουλάκι. Το ελατάκι κάτι έπαθε έτσι. Περνάνε και ξάνοι γλάδες δίπλα. Το έλα τώρα. Ναι, ξύνοι γλάδες. Λοιπόν, αυτό είναι. Ευχαριστώ. Και εδώ δεξιά τώρα μπορείτε ένα τσιπουράκι, ένα κρασάκι, ό,τι θέλετε, νερό. Λοιπόν, ένα έδεσμα έτσι για το καλώς ήρθατε. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Μπορείτε να δείτε όσο θέλετε. Σερβιτόρα εδώ ή να φάμε όσο θέλω. Πληρωθώ, Βεβαίως, βεβαίως. Κάτι να βάλω. Δήμαρχε, επειδή λέει ότι έχω το μουσι λίγο. Ευχαριστώ. Όσο μπορώ θα το τέτοιο. Έχω βέβαια βλέψει να αλλάχτούν και κάτι να γίνουν πιο τέτοιο. Τώρα μια υπόσχεση μονάχα αν μπορέσετε τη σκεπή. Να μπορέσουμε να την κάνουμε πλάκα. Αν είναι τσίπους. Αν το καταφέρουμε, κάποιο προγραμματάκι δεν ξέρω οτιδήποτε. Κάποια στιγμή. Δεν ξέρω. Εγώ απλώς το λέω. Αν μπορείς, δεν ξέρω αν θα είναι τώρα, δεν απασχολεί. Οποιοδήποτε. Και ας μην είναι σαν έκθεση εδώ, ας είναι τέτοιο. Εγώ πάντως βρήκα και πίνακα. Θέλω φεύγοντας από εδώ, θα γίνει σχολείο. Έχω βρει μερικά θρανία. Θα προσπαθήσω να λέγω και στις εκλογές. Παιδιά, θα σας κάνω, η κόρη μου είναι δασκάλα. Πού θα πάει? Θα βάζω τις γιαγιάδες που δεν ξέρουν γράμματα να μάθουν να γράφουν. Δεν υπάρχει Τρίτης ευκαιρίας, όχι δεύτερης. Δεν υπάρχει γράμματι γυναίκα στο Ζαγόρι, σε παρακαλώ. Υπάρχουν μερικές. Όχι. Λοιπόν, να πάρει λίγο. Είπα να μην αρχίζω σερβίρω. Έχω τσιπουράκι, κρασάκι, νερό, τι θέλετε. Ευχαριστώ. Ευχαριστώ που ήρθατε. Λοιπόν, είναι ένα λουλούδι μέσα σε ένα βράχο. Έχει μια λατινική ονομασία την οποία τη βρήκα προχθές. Δεν πρόλαβα να τη γράψω. Σαξιφράγκα, κάπως έτσι. Αυτή άμα επειδή παραγωγητάκι είναι το μοναδικό πρόσωπο που έχω είναι η πεθαρά μου. Την οποία την τσάκωσα να κουβαλάει τα ξύλα για το σπίτι και λέω... Και η κόρη σου και στον εργαλείο. Και η κόρη μου στον εργαλείο, ναι, εντάξει, η κόρη μου, ναι, εδώ είναι πιο... Αγριόγητο το οποίο είναι γνωστό και εδώ...
Αυτό είναι το. Αυτό το. Που κολλάει στα ποδάρια. Ξέρω, ναι. Που είναι η κουλτσίδα. Όταν ανθίζει είναι έτσι ακριβώς. Και όταν ρώτησα και είδα ότι όταν οριμάζει πλέον γίνεται η κουλτσίδα για να κολλήσει τα ζώα να πάει να μεταφυτευτεί αλλού. Ενώ το πιάνεις είναι πανέμορφο. Όταν βγαίνει, γίνεται η κουλτσίδα, δεν φεύγει ότι με χτένει από τα. Ναι, έτσι ακριβώς. Και το ζωνάρι, ας πούμε, που έβαλα πιο πολύ γιατί όλοι θέλουν να δουν, λένε ας πούμε είναι επικίνδυνο. Σε αυτό το σημείο έχω έναν φίλο που περπατάει εκεί, είναι ακριβώς στο ζωνάρι. Πόσο είναι τώρα ο φίλος? Ο φίλος μου είναι 30 τόσο ετών, είναι ο ξάδερφος του κυρίου εδώ, ραπ. Για να περπατάει στο ζουμάρι, πρέπει να είναι κάποιον λοιπόν. Πού είναι αυτό? Ελεύθερα μπορείτε να μπαίνετε, μην περιμένετε κάποιον να σας σερβίρει. Ό,τι αδειάζει το γεμίζουμε. Παθιασμένοι με τα ίδια πράγματα, παθιασμένοι με το Ζαγόρι. Ότι είμαστε στην έδρα σου. Παθιασμένοι με το Ζαγόρι και ο Στέφανος κι εγώ, όσο αντέχουμε. Δεν πειράζει, τώρα θα έχεις ένα παραμέρα. Και άμα κρυώνεις αυτό το μπόρεσαν και κάνουν αυτό.